Η φιλοσοφία της εστίας συνοψίζεται στην διατύπωση. Κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός και η μοναδικότητά του πρέπει να αντιμετωπίζεται με σεβασμό. Η εστία σέβεται το άτομο, το στηρίζει και υλοποιεί το πρόγραμμα ανέγερσης ενός δικτύου κατοικιών για την εξασφάλιση της στέγης του όταν το άτομο μείνει μόνο του ή οι γονείς αδυνατούν να το στηρίξουν λόγω διαφόρων προβλημάτων. Όλοι οι οργανισμοί στο γνωστό μας κόσμο, από τον πιο μικρό στον πιο μεγάλο, αγωνίζονται να εξασφαλίσουν μια γωνιά πάνω στη γη που είναι το σπίτι τους. Το απαραίτητο και πολύτιμο σπίτι για κάθε ύπαρξη. Γιατί ξέρουμε ότι μέσα σε αυτό μπορεί να αναπαυθεί, να προφυλαχθεί και πολλές φορές και να ονειρευτεί. Αυτό γίνεται με την ενηλικίωση του καθενός μας. Η ενηλικίωση λοιπόν για τον καθένα μας συνδέεται με την ανεξαρτησία του από το στενό οικογενειακό περιβάλλον και το δικαίωμα επιλογής ενός νέου και αυτόνομου χώρου κατοικίας. Για τα παιδιά μας όμως είναι πολύ δύσκολο και γι' αυτό η εστία σχεδίασε ένα δίκτυο κατοικιών μέσα στο οποίο θα μπορούν να ζήσουν μικρές ομάδες σαν μια μεγάλη οικογένεια με υποστήριξη οπωσδήποτε, αλλά να ζήσουν με αξιοπρέπεια. Έτσι μέχρι τώρα η εστία έχει ολοκληρώσει μία κατοικία στα Μελίσια, και ένα διαμέρισμα στο Νέο Ψυχικό, όπου εκεί θα μείνουν 4 άτομα. Η κατοικία μας στα Μελίσια έχει ολοκληρωθεί χάρη της ευγενικής χορηγίας της κυρίας Κάρμεν Κωνσταντακοπούλου. Θα λειτουργήσει άμεσα, θα διαμένουν εκεί 6 παιδιά και θα υποστηρίζονται από μια ομάδα προσωπικού η οποία έχει εκπαιδευτεί ειδικά για αυτό το σκοπό. Βρισκόμαστε στα Μελίσια, στο σπίτι υποστηριζόμενης διαβίωσης της εστίας. Το όραμα γίνεται πραγματικότητα. 6 κορίτσια που παρακολουθούν τα προγράμματα της εστίας προετοιμάστηκαν με επιτυχία μέσω του προγράμματος μετάβασης στο δρόμο για το σπίτι μου και μετά τις γιορτές είναι έτοιμες να ζήσουν στο δικό του σπίτι.
Είμαι η μητέρα της Αφροδίτης. Η Αφροδίτη είναι ένα από τα 6 κορίτσια που θα μείνουν σε στέγη υποστηριζόμενης διαβίωσης στα Μελίσια. Πήρα λοιπόν την απόφαση αυτή γιατί είμαι μεγάλη σε ηλικία και έχουμε μείνει μόνοι με την Αφροδίτη. Της μίλησα για το μέλλον της και αποφασίσαμε μαζί να ενταχθεί στο πρόγραμμα για το δρόμο προς το σπίτι. Στόχος μας ήταν και εξακολουθεί να είναι η καλλιέργεια της αυτενέργειας των κοριτσιών στην καθημερινότητά τους, η ομαλή συνύπαρξή τους και η ένταξή τους στην κοινότητα. Στη συνέχεια η εστία έχει καταφέρει και έχει εξασφαλίσει με την χορηγία του Ιδρύματος Λίλιαν Βουδούρη ένα πάρα πολύ ωραίο οικόπεδο στο Πικέρμι. Τα σχέδια είναι έτοιμα και εκεί θα διαμένουν 8 άτομα. Οι κατοικίες αυτές έχουν κοινά χαρακτηριστικά. Ένα από αυτά είναι ότι είναι όλα ενταγμένα μέσα στον κοινωνικό ιστό και αυτό για να μπορούν να ενσωματωθούν με μεγαλύτερη άνεση και ευκολία στο περιβάλλον. Επίσης, τα άτομα μπορούν να έχουν μία αυτονομία σε ό,τι αφορά τους χώρους.
Εύχομαι η εστία να ολοκληρώσει το όραμά της και να κτίσει τα σπίτια που θέλει για όλα τα άτομά της.